Οι σχεδιασμοί του κεφαλαίου στην περιοχή του Πειραιά έχουν μια ξεκάθαρη στόχευση. Την καπιταλιστική ανάπτυξη που πάντα και παντού χτίζεται πάνω στα συντρίμμια των εργατικών λαϊκών δικαιωμάτων. Οι επιπτώσεις αυτής της πολιτικής που την υπερασπίζονται και την υλοποιούν τόσο η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που συνεχίζει στον ίδιο δρόμο των προηγούμενων όσο και τα υπόλοιπα κόμματα του κεφαλαίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης βάζει στο στόχαστρο κάθε πτυχή της ζωής των εργατικών λαϊκών οικογενειών. Βάζει κυριολεκτικά στο στόχαστρο την ίδια τη ζωή του λαού και των παιδιών του εδώ στις γειτονιές του ευρύτερου Πειραιά. Δίπλα στη βιτρίνα που φτιάχνουν στο λιμάνι για τις ανάγκες της κερδοφορίας του μεγάλου κεφαλαίου και τα χλιδάτα κρουαζιερόπλια που πηγαίνουν έρχονται, εργάζεται, ζει και αναπνέει ο λαός του Πειραιά και τα παιδιά του, απομονωμένοι από χώρους πρασίνου, αναψυχής, πολιτισμού και άθλησης, που είτε δεν υπάρχουν, είτε είναι εμπορευματοποιημένοι. Κάτω από τη χρυσόσκονη της δίκαιης, όπως λένε, ανάπτυξής τους, προσπαθούν να κρύψουν την πόχα του θανάτου, το γεγονός πως οι γειτονιές του Πειραιά μετατρέπονται για τα κέρδη των εκμεταλλευτών όλο και περισσότερο σε μια υγειονομική αλλά και κανονική ορολογιακή βόμβα. Γιατί πώς αλλιώς μπορούμε να περιγράψουμε την κατάσταση που επικρατεί στο Πέραμα με τις 114 δεξαμενές πετρελοειδών που βρίσκονται κυριολεκτικά μέσα στην καρδιά της πόλης, δίπλα σε σχολεία, ακόμα και σε απόσταση αναπνοής 8 μέτρων από σπίτια, επιβαρύνοντας καθημερινά την υγεία του λαού του Περάματος και των γύρω περιοχών με τα αέρια που εξαερώνονται από τα καζάνια και που μαζί με τις εκπομπές αερίων από την Ψιτάλια και τα αέρια της πρώην χωματερής δημιουργούν ένα επικίνδυνο μείγμα στην ατμόσφαιρα της πόλης. Ακόμα και τα στοιχεία από παλιότερες μελέτες των ίδιων των εταιριών σημείωναν ότι κάθε χρόνο διαχέονται στον αέρα 300 τόνοι πετρελαιοειδών από τις δεξαμενές. Δεξαμενές φορτωμένες με τόνους από έφλεκτο υλικό, που σε περίπτωση βιομηχανικού ατυχήματος σε κάποια από αυτές, όπως έχει συμβεί και στο παρελθόν, υπάρχει ακόμα και ο κίνδυνος του ντόμινο, δηλαδή αλυσιδωτών μεταδιδόμενων εκρήξεων από τη μια στην άλλη, μιας και όλες συνορεύουν μεταξύ τους. Αξίζει να αναφέρουμε πως ακόμα και οι ίδιες οι εταιρείες πετρελοειδών, στα σχέδια εκτάκτου ανάγκης που έχουν καταθέσει, περιγράφουν πως σε ενδεχόμενο βιομηχανικό ατύχημα θα γίνει κόλαση σε ακτίνα 200 μέτρων και θα υπάρξουν σοβαρές συνέπειες και στον ευρύτερο Πειραιά. Και όλα αυτά κυριολεκτικά πάνω στο μοναδικό δρόμο διαφυγής για τους κατοίκους, μιας και η πλειοψηφία των καζανιών βρίσκονται επί της λεωφόρου Δημοκρατίας, η οποία εξυπηρετεί και τη μεταφορά του έφλεκτου αυτού υλικού, προσθέτοντας και με αυτόν τον τρόπο και άλλους παράγοντες επικινδυνότητας για ενδεχόμενο μεγάλο βιομηχανικό ατύχημα. Αντίστοιχη είναι η κατάσταση και η κίνδυνη και στις γειτονιές του Κερατσινίου και της Δραπετσόνας, που πνίγονται καθημερινά από τις οσμές και τα καρκινογόνα αέρια που διαχέονται στην ατμόσφαιρα, από τη λειτουργία των βιομηχανικών εγκαταστάσεων της Oil Luan, που συλλέγει και επεξεργάζεται χημικές και πετρελαϊκές ουσίες μέσα στην πόλη, σε απόσταση 70 μέτρων από σπίτια και σχολεία της περιοχής. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που προσπαθεί να αποσπάσει τη λαϊκή συνένεση και να σπείρει στο λαό νέες αυταπάτες πως τάχα δουλεύει για το καλό του, είναι ταγμένη να υπηρετεί τα συμφέροντα του κεφαλαίου, που ποτέ δεν συνυπήρξαν και δεν μπορούν να συνυπάρξουν με τα συμφέροντα του λαού. Γι' αυτό, συνεχίζοντας την ίδια πολιτική με τους προηγούμενους, εξέδωσε 7 αποφάσεις αδειοδότησης για εγκατάσταση και αποθήκευση πετρελοειδών στο Πέραμα. Γι' αυτό το περασμένο καλοκαίρι με το άρθρο 70 του Μεσοπρόθεσμου εξασφάλισε άλλα 70 χρόνια ζωής στα καζάνια του θανάτου στο Πέραμα, καταδικάζοντας τη δική μας ζωή. Γι' αυτό ανανέωσε την άδεια λειτουργίας των εγκαταστάσεων της Oil Luan, αδειοδοτώντας μαζί και δεξαμενή αποθήκευσης χιλιάδων κυβικών μαζούτ. Αξίζει επίσης να υπενθυμίσουμε πως οι εγκαταστάσεις της Oil Luan βρίσκονται στο βόρειο κομμάτι της περιοχής των λιπασμάτων, που αποτελεί έκταση που εδώ και χρόνια ο λαός της περιοχής διεκδικεί την απαλωτρίωσή του χωρίς αντίτιμο και την αξιοποίησή του για την κάλυψη των λαϊκών αναγκών. Την ίδια ώρα, κυβέρνηση, περιφέρεια και δημοτική αρχή ετοιμάζονται να δώσουν ζεστό χρήμα πολλών εκατομμυρίων από τη φορολογιασία του λαού στην Εθνική Τράπεζα για να εξαγοράσουν τα 240 από τα 640 στρέμματα.
Και αυτό είναι μια ακόμα πρόκληση. Την ώρα που ο λαός έχει χρυσοπληρώσει τις τράπεζες, την ώρα που οι πληστηριασμοί που έχουν προγραμματιστεί για το 2019 ξεπερνούν τις 30.000. Ενώ ακόμα μεγαλύτερη μπίζνα ανοίγει για το κεφάλαιο με τη λεγόμενη ανάπλαση του χώρου των λιπασμάτων που εντάσσεται στους συνολικούς αστικούς σχεδιασμούς στην περιοχή του Πειραιά που καμιά σχέση δεν έχουν με τις λαϊκές ανάγκες. Αυτό που επιβεβαιώνεται από όλα τα παραπάνω είναι ένα. Η ζωή του λαού στο σημερινό εκμεταλλευτικό σύστημα αντιμετωπίζεται σαν κόστος. Τα κέρδη τους είναι η φτώχεια μας. Την απάντησή τους την έχουν πάρει και θα την ξαναπάρουν. Οι δεκάδες κινητοποιήσεις και παρεμβάσεις του προηγούμενου διαστήματος από σωματεία, σχολεία και φορείς της πόλης μας από πολλές γειτονιές του Πειραιά ανέδειξαν την ουσία του ζητήματος, αποκάλυψαν τους σχεδιασμούς του κεφαλαίου που ματώνουν κυριολεκτικά τη ζωή μας. Το ΚΚΕ έχει πρωτοστατήσει και θα συνεχίσει να το κάνει στην ενημέρωση και στην οργάνωση της πάλης του λαού για να μπουν στο επίκεντρο οι σύγχρονες ανάγκες του που σήμερα συνθλίβονται κάτω από τις μιλόπετρες του κέρδους. Από την πρώτη στιγμή μπήκαμε μπροστά στην πρώτη γραμμή του αγώνα για την απομάκρυνση των καζανιών, τη μετεγκατάστασή τους σε προβλεπόμενο χώρο μακριά από σπίτια και σχολεία, αναδείξαμε τις ευθύνες Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυβέρνησης, περιφέρειας, δημοτικών αρχών που όλοι μαζί συνυπογράφουν αυτούς τους βάρβαρους σχεδιασμούς. Δεν υποχωρούμε από το αίτημα για ανάκληση των αδείων της ΟΗΛΟΑΝ. Την άμεση μετεγκατάσταση όλων των δεξαμενών, ενεργών και ανενεργών, εκτός οικιστικού ιστού, με όλα τα απαραίτητα μέτρα για το περιβάλλον. Απαιτούμε να πάρθει πίσω το άρθρο 70 του Μεσοπρόθεσμου, διεκδικούμε την απαλωτρίωση του συνόλου των 640 στρεμμάτων της περιοχής των λιπασμάτων, χωρίς αντίτιμο, προς όφελος των εργαζομένων της περιοχής μας. Τη δημιουργία υποδομών για αναψυχή, πολιτισμό, άθληση, υγεία, να μην αναπτυχθεί καμιά δραστηριότητα με ιδιωτικο-οικονομικά επιχειρηματικά κριτήρια, να μην υπάρξει καμιά ανταποδοτική λειτουργία, άμεση ή έμεση. Οι αγώνες του προηγούμενου διαστήματος δείχνουν το μόνο δρόμο που μπορεί να είναι αποτελεσματικός και ελπιδοφόρος για το λαό. Αυτόν της σύγκρουσης, του συλλογικού οργανωμένου αγώνα που βάζει στο στόχαστρο τις αιτίες που γεννούν τη βαρβαρότητα που ζούμε και έχει οδηγό τις σύγχρονες διαβριμένες λαϊκές ανάγκες. Αυτό το δρόμο καλούμε το λαό να δυναμώσει και σήμερα, να δυναμώσει το κύμα συμπόρευσης με το ΚΚΕ, να ισχυροποιήσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας με κάθε τρόπο παντού.